Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτές εδώ τις υπέροχες, τραγανές, παραδοσιακές τσιγαρίδες από τη Θεσσαλία και ως συνεπακόλουθο θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε γλίνα, δηλαδή βούτυρο από χοιρινό λίπος που θα νοστιμήσει όλα τα τσιγαριστά φαγητά σας, τα τηγανιτά αυγά, τις ομελέτες και τις πίτες σας. Και εδώ βλέπουμε τη γλίνα ή λαρδί, όπως φαντάζομαι το γνωρίζετε οι περισσότεροι, δηλαδή καθαρό χοιρινό λίπος, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί στη μαγειρική και στη ζαχαροπλαστική. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Τον περίφημο Ιορδάνη στη λαμπρινή, κάποια κομμάτια χοιρινού λίπους με πολύ λίγο κρέας πάνω, βλέπετε, και κάποια πολύ ωραία κομμάτια από χοιρινό λαιμό. Συνολικά το κρέας είναι περίπου στα 2 κιλά και για την ακρίβεια είναι περίπου στα 500 γραμμάρια το χοιρινό λίπος, αυτό εδώ, και γύρω στο 1.200 ο χοιρινός λαιμός. Θα κόψουμε το χοιρινό κρέας και το λίπος σε κομμάτια περίπου στο μέγεθος της μπουκιάς. Το λίπος θα το κόψουμε σε ακόμα μικρότερα και θα τοποθετήσουμε σε ένα σκεύος το λίπος και το κρέας μας. Χρησιμοποιώ εσκεμμένα ένα φτηνό μαχαίρι λαϊκής με κόστος 1 ευρώ για να σας δείξω ότι δεν χρειάζεστε ακριβά και επώνυμα σκεύη για να φτιάξετε κάτι καλό και νόστιμο για την οικογένειά σας. Θα συνεχίσουμε λοιπόν κατά τον ίδιο τρόπο, κόβοντας πρώτα απ' όλα το λίπος, το χοιρινό λίπος, και βέβαια την ίδια ακριβώς διαδικασία θα κάνουμε και με τα κομμάτια του χοιρινού λαιμού. Θα τα κόψουμε λίγο μεγαλύτερα από μέγεθος μπουκιάς. Και εδώ έχουμε λοιπόν το κρέας μας μαζί με το λίπος. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να το πλύνουμε πάρα πολύ καλά. Το πλύσιμο είναι 2 στάδια. Πρώτο στάδιο, θα ρίξουμε καυτό νερό από έναν βραστήρα και στη συνέχεια θα ξεπλύνουμε με παγωμένο νερό και θα στραγγίξουμε το κρέας μας πάρα πολύ καλά μέσα σε ένα τρυπητό, σε ένα σουρωτήρι. Με λίγο βραστό νερό λοιπόν θα ξεπλύνουμε το κρέας . Καλό είναι να αλλάξετε το νερό και να προσθέσετε και μια δεύτερη δόση καυτό νερό για να ξεπλυθεί καλά το κρέας και να διαλυθούν τα όποια υπολείμματα αιμογλομπίνης. Η αιμογλομπίνη είναι μια πρωτεΐνη στο αίμα και είναι αυτό που νομίζουμε ότι βλέπουμε ως αίμα πολλές φορές στο κρέας. Δεν είναι αίμα, παιδιά, αυτό. Το αίμα, όταν ένα ζώο σφάζεται, το αίμα αποστραγγίζεται εντελώς. Αυτό το οποίο μπορεί να μείνει είναι κάποια ίχνη αιμογλομπίνης που εμείς νομίζουμε ότι είναι αίμα. Θα επαναλάβω τη διαδικασία με βραστό νερό και μία δεύτερη φορά. Αυτό είναι προαιρετικό, αλλά έχει να κάνει με τον καλό καθορισμό του κρέατος και επίσης θα βοηθήσει στο να μην βγούνε αφροί στην κατσαρόλα μας.
Εδώ λοιπόν είναι το δεύτερο καυτό νερό. Το στραγγίζουμε. Και θα ξεπλύνουμε πολύ καλά το κρέας μας με κρύο νερό. Τώρα θα βάλουμε σε μια κατσαρόλα το κρέας και το χοιρινό λίπος μαζί, αφού το έχουμε στραγγίξει σε ένα σουρωτήρι, σε ένα τρυπητό. Εγώ θα χρησιμοποιήσω μια πλασωτή κατσαρόλα, γιατί η ποσότητα του κρέατος είναι μικρή, είναι μόλις 2 κιλά. Μπορείτε να κάνετε τσιγαρίδες σε αρκετά μεγαλύτερη ποσότητα και να τις αποθηκεύσετε μέσα στην γλίνα, μέσα δηλαδή στο λίπος που θα δείτε ότι θα βγάλει το χοιρινό, είτε σε γυάλινα βαζάκια με καπάκι, τα οποία θα γυρίσετε από την ανάποδη αφού τα γεμίσετε με το καυτό κρέας και το λίπος, ή ακόμα πιο απλά σε ένα πύλινο σκεύος, όπου θα τοποθετήσουμε το ψημένο πλέον κρέας, τις τσιγαρίδες που θα ετοιμάσουμε, μαζί με γλίνα, με το λίπος δηλαδή, και θα σκεπάσουμε με το πύλινο καπάκι και διατηρείται σε σκιερό μέρος, δηλαδή σε ένα υπόγειο για παράδειγμα, για αρκετούς μήνες. Αν φοβάστε, εννοείται μπορείτε να αποθηκεύσετε και στο ψυγείο. Οι τσιγαρίδες είναι ένας μεζές πικάντικος. Συνεπώς θα προσθέσουμε αρκετό αλατάκι, για την ακρίβεια μία κοφτή κουταλιά της σούπας για κάθε 1 κιλό κρέατος και λίπους. Εμείς λοιπόν έχουμε 2 κιλά, οπότε θα προσθέσουμε 2 κουταλιές της σούπας αλάτι. Αν σκοπεύετε να αφαιρέσετε την γλίνα, το χοιρινό λίπος, και να το φυλάξετε σε βαζάκια στο ψυγείο σας ή και εκτός ψυγείου διατηρείτε, για να το χρησιμοποιείτε ως βούτυρο για να κάνετε απίστευτα τηγανιτά αυγά, να κάνετε γενικότερα απίστευτα τηγανιτά φαγητά, να το χρησιμοποιείτε για να αλήφετε τα φύλλα στις πίτες και για 1002 άλλες παρασκευές, καλό θα είναι να μην βάλετε το αλάτι και το πιπέρι από την αρχή. Εμείς θα βάλουμε μόνο το αλάτι, τα υπόλοιπα, δηλαδή το πιπέρι, τα υπόλοιπα μυρωδικά, το λεμόνι, το κρασί, θα τα βάλουμε στο τέλος, αφού έχουμε αφαιρέσει ένα σημαντικό μέρος της γλίνας, του χοιρινού λίπους δηλαδή, το οποίο θα κρατήσουμε ως αλατισμένο πλέον βούτυρο, γιατί έχουμε ήδη βάλει το αλάτι, για διάφορες άλλες παρασκευές. Να σας πω επίσης ότι τα παλιά χρόνια με αυτό το βούτυρο, τη γλίνα, έφτιαχναν και τα γλυκά, τα κέικ, τους κουραμπιέδες, και αν δοκιμάσετε κουραμπιέδες φτιαγμένους με χοιρινό λίπος, είναι φανταστικοί. Σε αυτή την περίπτωση το αλάτι θα το προσθέσετε στο τέλος, ώστε να μην είναι αλατισμένο το βούτυρο, για να δώσουμε ένα περιθώριο να ζεσταθεί το λίπος και να αρχίσει να βγαίνει, να διαλύεται. Θα προσθέσουμε λίγο νερό, δεν χρειάζεται πολύ, ένα ποτήρι νομίζω ότι είναι αρκετό, και θα ανάψουμε την εστία και θα περιμένουμε να αρχίσει να βράζει το νερό, κερδίζοντας έτσι χρόνο ώστε να ζεσταθεί το λίπος και να αρχίσει να βγαίνει το λίπος από το κρέας μας. Αυτό που πρέπει επίσης να σας πω πριν ξεκινήσει ο θόρυβος από το βρασμό είναι ότι θα πρέπει να ανακατεύετε το κρέας για να μην κολλήσει στον πάτο της κατσαρόλας. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, πατώντας hype
κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις, τις εντυπώσεις και τις απορίες σας, όπου ακόμα και ένα emoji, μια απλή φατσούλα, βοηθά πάρα πολύ τον αλγόριθμο του YouTube ώστε να προωθήσει περισσότερο τα βίντεο του καναλιού μας. Να πω επίσης ότι η διαδικασία γίνεται πολύ καλύτερα και ίσως και ευκολότερα αν έχετε εστία υγραερίου ή αν κάνετε τη διαδικασία σε φωτιά στο τζάκι ή σε φωτιά που θα ανάψετε στην ύπαιθρο και θα τοποθετήσετε την κατσαρόλα πάνω στην τριγωνική βάση, που είναι και ο παραδοσιακός τρόπος με τον οποίο μαγείρευαν οι άνθρωποι στις προηγούμενες γενιές και είναι αυτοί που μας έμαθαν και τις τσιγαρίδες, αυτό το τόσο νόστιμο έδεσμα που έχει την τιμητική του κατά την περίοδο των γιορτών κυρίως, δηλαδή κατά την περίοδο των Χριστουγέννων, Πρωτοχρονιάς, αλλά και την Τζικνοπέμπτη. Έχει ήδη ξεκινήσει ο βρασμός, οπότε ανακατεύουμε όπως σας είπα για να μην κολλήσει το κρέας. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και βαθιά κατσαρόλα. Θα συνεχίσουμε λοιπόν ακριβώς αυτή τη διαδικασία, όπου το λίπος, το βλέπετε εδώ, το πιέζουμε λίγο, το πιέζουμε στον πάτο της κατσαρόλας. Και θα περιμένουμε μέχρι να εξατμιστεί το νερό, οπότε θα έχει ήδη αρχίσει η εξαγωγή του λίπους για να φτιάξουμε τις τσιγαρίδες μας. Το νερό, όπως βλέπετε, σιγά σιγά έχει αρχίσει και εξατμίζεται. Να σας πω ότι η όλη διαδικασία θα σας πάρει περίπου μία μισή ώρα. Συνεχίζουμε μέχρι να εξατμιστεί όλο το υγρό και να έχει πλέον διασπαστεί το λίπος. Και φυσικά ανακατεύουμε για να μην μας κολλήσει το κρέας στον πάτο της κατσαρόλας. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε από το θόρυβο ότι αυτό το υγρό πλέον μέσα στην κατσαρόλα μας δεν είναι νερό, είναι λίπος. Και επειδή πολλοί θα σπεύσουν ενδεχομένως στα σχόλια να μου πούν ότι είναι ανθυγιεινό φαγητό, βλέπετε ότι κάτι τέτοιο δεν ισχύει, γιατί το λίπος θα απομονωθεί και θα μας μείνει μόνο το καθαρό ψαχνό του χοιρινού κρέατος. Γιατί στη συνέχεια το κρέας που είναι να καταναλώσουμε θα το βγάλουμε με τρυπητή κουτάλα και θα το αφήσουμε να στραγγίξει πάρα πολύ καλά από το λίπος. Συνεπώς καταναλώνουμε ελεύθερα και άφοβα σε λογικές ποσότητες. Καταλαβαίνετε ότι δεν είναι ένας μεζές που θα βρίσκεται καθημερινά στο τραπέζι. Κάποια στιγμή θα δούμε ότι το κρέας έχει πάρει ένα ωραίο ροδοκόκκινο χρώμα, ενώ το λίπος θα έχει αρχίσει να αφρίζει. Τότε θα γνωρίζουμε ότι οι τσιγαρίδες μας είναι έτοιμες. Έχουμε ήδη αφαιρέσει ένα μεγάλο μέρος από το λίπος που σχηματίστηκε, το οποίο το έχουμε σουρώσει. Θα σας το δείξω σε λίγο. Οπότε τώρα μπορούμε να προσθέσουμε πιπέρι, προαιρετικά λίγους κόκκους μπαχάρι, ανακατεύουμε. Βλέπετε ότι ο όγκος του κρέατος έχει μειωθεί πάρα πολύ. Αυτό οφείλεται στο λίπος που έχει ήδη διαλυθεί και το οποίο έχουμε αφαιρέσει. Έχουμε αφήσει μόνο όσο χρειάζεται, δηλαδή περίπου τη μισή ποσότητα. Προαιρετικά μπορούμε να προσθέσουμε ένα κρασοπότηρο περίπου στα 100-120 ml κρασί
και τον χυμό από 2 λεμόνια. Θα περιμένουμε να εξατμιστεί το κρασί και να συνεχίσει η διαδικασία του τσιγαρίσματος, γιατί ουσιαστικά για τσιγάρισμα πρόκειται, για τηγάνισμα δηλαδή, του χοιρινού κρέατος μέσα στο ίδιο του το λίπος. Έχει περάσει μόλις μισή ώρα από τη στιγμή που ξεκινήσαμε την Παρασκευή και ήδη είμαστε σε ένα πολύ καλό στάδιο. Αυτό το οποίο μένει είναι να πάρουν ένα ωραίο ροδοκόκκινο χρώμα οι τσιγαρίδες, να διαλυθεί ακόμα περισσότερο λίπος και στη συνέχεια θα τις αποσύρουμε από τη φωτιά. Όπως βλέπετε το λίπος έχει ήδη αρχίσει να φρίζει, οπότε είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα για να μην κολλήσει το κρέας στον πάτο της κατσαρόλας και περιμένουμε απλά να πάρει ένα ωραίο χρώμα και στη συνέχεια θα σβήσουμε την εστία και θα αποσύρουμε την κατσαρόλα από την εστία μας. Θα βγάλουμε τις τσιγαρίδες με μια τρυπητή κουτάλα αράχνη. Το υπόλοιπο λίπος που έχει μείνει θα το περάσουμε από ένα σουρωτήρι και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε είτε για να αποθηκεύσουμε τις τσιγαρίδες σε γυάλινα βάζα ή σε πύλινα βάζα, ό,τι θέλετε, ή μπορούμε να το κρατήσουμε και να το χρησιμοποιήσουμε για να τηγανίσουμε αυγά, για να λαδώνουμε τα φύλλα στις πίτες και γενικότερα στη μαγειρική πλέον, όχι στη ζαχαροπλαστική, γιατί έχουμε ήδη προσθέσει πιπέρι, λεμόνι, μπαχάρι και κρασί, οπότε δεν είναι για ζαχαροπλαστική, είναι μόνο για μαγειρική. Το άλλο όμως, το λίπος που αφαιρέσαμε πριν προσθέσουμε το κρασί και τα μπαχαρικά, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και για γλυκές παρασκευές, δηλαδή ακόμα και για να φτιάξουμε κουραμπιέδες. Σε 1 λεπτό θα αποσύρω την κατσαρόλα από την εστία. Η όλη διαδικασία διήρκησε τελικά πολύ λιγότερο, διήρκησε περίπου 50 λεπτά. Ίσως επειδή η ποσότητα του κρέατος δεν ήταν και πάρα πολύ μεγάλη. Οι τσιγαρίδες μας είναι έτοιμες. Με μια κουτάλα αράχνη, την τρυπητή, θα τις αφαιρέσουμε από την κατσαρόλα μας. Και όπως σας είπα, μπορείτε να κρατήσετε την ποσότητα που θα καταναλώσετε αμέσως και την υπόλοιπη θα την φυλάξετε σε αποστηρωμένα γυάλινα βάζα ή σε πύλινα βάζα, καλύπτοντας το κρέας με το λίπος του, με τη γλύνα, όπου και διατηρείται για πάρα πολλούς μήνες. Θα σας έλεγα ίσως και για 1 χρόνο, αλλά θα αρκεστώ να σας πω ότι τουλάχιστον μέχρι το τέλος της άνοιξης. Και οι τσιγαρίδες μας είναι έτοιμες. Δεν ξέρω αν ακούτε τον ήχο, ακόμα τηγανίζονται. Σε ό,τι αφορά στην γλύνα, θα την στραγγίξω σε αυτό εδώ το σουρωτήρι και στη συνέχεια, αφού πέσει η θερμοκρασία, θα την περάσω από φίλτρο του καφέ, αρκεί βέβαια να είναι ακόμα ρευστή. Δεν θα χρειαστώ γλύνα για να διατηρήσω τις τσιγαρίδες, γιατί είναι πολύ λίγες. Το καθαρό κρέας, να θυμίσω ότι ήταν περίπου στα 1.200.
Αυτή εδώ είναι η γλύνα μας. Θα σας τη δείξω και αργότερα ή αύριο το πρωί που θα έχει παγώσει και θα δείτε ότι έχει πάρει το λευκό χρώμα που ξέρουμε για το βούτυρο. Και εδώ βλέπουμε την γλύνα ή λαρδί. Οι τσιγαρίδες καταναλώνονται ακριβώς όπως είναι πάρα πολύ τραγανές. Επίσης μπορείτε να τις διατηρήσετε όπως σας είπα και να τις προσθέσετε σε μικρές ποσότητες μέσα σε τραχανά, μέσα σε πίτες, να φτιάξετε ομελέτα ή τηγανιτά αυγά με τσιγαρίδες, καθώς επίσης και σε πάρα πολλές άλλες παρασκευές. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή, παραδοσιακές τσιγαρίδες Θεσσαλίας. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.